Το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνεις είναι κλικ στο κουμπί Ενέργειες, που βρίσκεται δεξιά του πάνελ της οθόνης. Στην συνέχεια, θα σου εμφανιστεί ένα drop-down μενού με επιλογές. Οι δύο ενέργειες που σε αφορούν στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι η ενημέρωση στοιχείων συμβολαίου και ενημέρωση από εταιρεία. Η ενημέρωση από εταιρεία είναι διαθέσιμη ως ενέργεια σε όσες ασφαλιστικές παρέχουν την δυνατότητα αυτή μέσω του web service τους. Μόλις κάνεις κλικ στην ενημέρωση από εταιρεία, θα σου εμφανιστεί ένα pop-up παράθυρο που θα ζητήσει την αποδοχή σου. Επέλεξε ναι και ότι η ενημέρωση υπάρχει από το web service της ασφαλιστικής θα περάσει στην έκδοση Intersuria. Με την ενημέρωση που έγινε, το στάτους της αίτησης άλλαξε σε στάτους συμβολαίου, ενώ παράλληλα το web service επέστρεψε και τον αριθμό του προσυμβολαίου, που ήταν κενός. Σε περίπτωση που δεν υπάρχει κάποια ενημέρωση από την ασφαλιστική, μπορείς να προχωρήσεις σε χειροκίνητη ενημέρωση στοιχείων συμβολαίου. Μόλις κάνεις κλικ στην χειροκίνητη ενημέρωση, θα σου εμφανιστεί ένα pop-up παράθυρο με τα στοιχεία της αίτησης, ενώ θα πρέπει να συμπληρώσεις τον αριθμό του συμβολαίου, ο οποίος είναι κενός. Δώσε έμφαση στα στοιχεία καταχώρησης πέραν από τον αριθμό συμβολαίου, όπως για παράδειγμα στην ημερομηνία έναρξης και στην ημερομηνία έκδοσης. Για να ολοκληρωθεί η διαδικασία, κάνε κλικ στο κουμπί Ενημέρωση. Το στάτους της αίτησης άλλαξε σε στάτους συμβολαίου, ενώ η εγγραφή έχει περάσει στο κατάστημα και βρίσκεται στα διαθέσιμα προς αγορά.